Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Human Alliance Jazz με τον Captain Lennox. Και όπως βλέπετε, ο Jazz έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Βλέπουμε εδώ πέρα πάνω γράφει Human Alliance. Βλέπουμε εδώ πέρα το Jazz μαζί με τον Captain Lennox και εδώ μια ωραία φωτογραφία από την ταινία του Captain Lennox. Στην πάνω πλευρά βλέπουμε ένα μεγάλο σύμβολο των Autobots και από πάνω γράφει Transformers. Εδώ στα πλάγια βλέπουμε μια ωραία φωτογραφία του Jazz και μια φωτογραφία του Captain Lennox. Στην άλλη πλευρά του κουτιού βλέπουμε τον Captain Lennox από την ταινία. Από την κάτω πλευρά βλέπουμε ότι είναι διαθέσιμη και η φιγούρα Human Alliance Bumblebee με τον Sam Witwicky. Και από την πίσω πλευρά βλέπουμε το Jazz σε ρομπότ μορφή να κρατάει το όπλο του και από πάνω να είναι και ο Captain Lennox. Λίγο πιο κάτω βλέπουμε ότι το όπλο του γίνεται μοτοσικλέτα και μπορεί να ανεβεί και ο Captain Lennox από πάνω. Εδώ βλέπουμε τον Jazz σε μορφή οχήματος η οποία είναι μια Pontiac Solstice και βλέπουμε τον Captain Lennox που μπορεί να μπει μέσα να οδηγήσει το όχημα. Λίγο πιο πάνω θα δείτε ένα μικρό βιογραφικό του Jazz, μπορείτε να κάνετε μια παύση να διαβάσετε και εδώ πέρα τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Human Alliance Jazz στην μορφή οχήματός του μαζί με τον Captain Lennox και την μοτοσικλέτα η οποία γίνεται το όπλο του Jazz. Και πρωτού δούμε λίγο τις φιγούρες, θα σας δείξω ότι επίσης ο Jazz έρχεται μαζί και με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Και η πίσω πλευρά από τις οδηγίες. Ας δούμε λίγο τις φιγούρες τώρα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τον αδύναμο κρίκο, τον Captain Lennox. Όπως θα δείτε, μια μικρή φιγούρα. Εντάξει, το πρόσωπό του δεν θυμίζει και τόσο πολύ τον Captain Lennox, αλλά καλή προσπάθεια. Η άρθρωση σε αυτές τις φιγούρες είναι το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, τα χέρια επίσης πάνε πάνω κάτω, τα πόδια μπρος, πίσω, πάνω κάτω, λυγίζει εδώ στο γόνατο, περιστρέφεται στο γόνατο. Εντάξει, η άρθρωση για αυτές τις μικρές φιγούρες είναι καλές. Και από την πίσω πλευρά ο Captain Lennox. Επίσης ο Captain Lennox μπορεί να ανέβει πάνω στη μηχανή και να την οδηγήσει πάρα πολύ άνετα όπως βλέπετε. Όπως επίσης μπορεί να μπει και μέσα στον Jazz, στο αμάξι του και να οδηγήσει πολύ άνετα όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ας δούμε και τον Jazz, ο οποίος είναι μια πάρα πολύ όμορφη Pontiac Solstice. Όπως βλέπετε, ωραία εδώ τα φώτα, τα διαφανή εδώ πέρα κάτω, εδώ το σήμα. Πάρα πολύ όμορφη Pontiac Solstice. Εδώ οι ρόδες, πάρα πολύ ωραίες. Εδώ από πίσω τα φώτα. Πάρα πολύ όμορφο όχημα. Πραγματικά άψογη απεικόνιση του Jazz από την ταινία. Ο Jazz είναι μικρός σαν όχημα. Θα δείτε και εδώ πέρα είναι Human Alliance Skids. Θα δείτε ο Jazz είναι ελαφρώς πιο μεγάλος από το Skids, που ο Skids είναι πολύ μικρή
φιγούρα σαν όχημα. Ας πάμε να δούμε και τη μεταμόρφωση του Jazz, η οποία θα έλεγα είναι ωραία και δεν είναι πολύπλοκη. Για αρχή θα ανοίξουμε τις πόρτες. Θα βγάλουμε από εδώ πέρα τα χέρια του. Θα τα ανοίξουμε. Και θα κλείσουμε αυτά κατά κάτω. Λοιπόν, αφού το κάναμε αυτό, θα προσπαθήσουμε να ξεκολλήσουμε αυτήν εδώ την πλευρά από εδώ πέρα κάτω. Ωραία, και αφού το ανοίξαμε αυτό, θα το φέρουμε εδώ πέρα μπροστά. Έτσι. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ πέρα κάτω, σηκώνουμε αυτό κατά πάνω, ξεκουμπώνω από εδώ πέρα αυτά εδώ και από τις δύο πλευρές. Ωραία, και τα φέρνουμε προς τα κάτω. Και αφού τα φέρνουμε προς τα κάτω, τα αποσυνδέουμε από εδώ και από εδώ πάνω, έτσι, και ξετυλίγουμε το πόδι του Jazz. Και είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, αφού το κάναμε αυτό, θα φέρουμε αυτό, θα το γυρίσουμε προς τα κάτω και θα το φέρουμε μπροστά. Λοιπόν, το ίδιο θα κάνουμε και με το άλλο. Το γυρίσουμε προς τα κάτω και θα το φέρνουμε προς τα μπροστά. Λοιπόν, αυτά εδώ τα ανεβάζουμε κατά πάνω και βγάζουμε τα τακούνια από εδώ πέρα πίσω, προς τα έξω. Και τα πόδια του λίγο πολύ έχουν γίνει. Ας πάμε να δουλέψουμε τώρα στο σώμα του. Λοιπόν, θα βγάλουμε αυτό εδώ το καπό από εδώ και θα το φέρουμε κατά πίσω. Έτσι. Γυρίζουμε αυτό προς τα κάτω και αποσυνδέουμε από εδώ τα χέρια του. Βγάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι προς τα έξω και θα γυρίσουμε όλο αυτό εδώ 360 μοίρες. Και μόλις το κάνουμε αυτό, αυτό εδώ πέρα θα συνδεθεί εδώ πέρα στο σώμα. Ισιώνουμε εδώ τα χέρια. Λοιπόν, βγάζουμε αυτό προς τα έξω, το γυρίζουμε εντελώς ανάποδα, φέρνουμε αυτά λίγο κατά πάνω, μια κλίση κατά πάνω, σηκώνουμε λίγο αυτά κατά πάνω και τέλος βγάζουμε το κεφάλι του Jazz. Και ο Jazz, Human Alliance Jazz με τον Captain Lennox είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και όπως βλέπετε, μια φανταστική φιγούρα του Jazz, άψογη απεικόνιση από την ταινία. Πραγματικά είναι μια από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη φιγούρα από τη σειρά Human Alliance. Όπως βλέπετε, ο Jazz
Ο Jazz έχει επίσης κάποιες ιδιότητες. Καταρχήν εδώ πέρα στο πόδι ανοίγουμε αυτό εδώ, βγάζουμε και αυτό εδώ το όπλο και μπορούμε να βάλουμε τον Captain Lennox εδώ πέρα και καλά να πυροβολάει. Αλλά εντάξει, αυτό είναι πάρα πολύ χαζό, δεν μπορώ να καταλάβω ποιος χαζός θα το βάζει εδώ πέρα στο πόδι του. Επίσης, μια άλλη θέση που μπορούμε να βάλουμε τον Captain Lennox είναι να σηκώσουμε εδώ πέρα αυτή τη θέση, να βγάλουμε από εδώ αυτό εδώ το όπλο και να βάλουμε εδώ πέρα πάνω τον Captain Lennox. Και είναι κάπως έτσι. Ωραία ιδιότητα και αυτή. Όπως επίσης εδώ η μηχανή, η οποία γίνεται και το όπλο του Jazz. Αφαιρούμε από εδώ πέρα τον πύραυλο, σηκώνουμε αυτά εδώ κατά πάνω, φέρνουμε αυτό εδώ κατά πίσω και ανοίγουμε αυτό εδώ προς τα έξω. Αυτό εδώ το ισιώνουμε εδώ και το φέρνουμε προς τα κάτω. Και αυτό εδώ είναι το όπλο του. Βάζουμε και τον πύραυλο. Εδώ πέρα θα δείτε είναι το κουμπί. Το πατάμε και πετάγεται ο πύραυλος. Και για να το βάλουμε στο χέρι του Jazz, ανοίγουμε αυτό εδώ πέρα, κλείνουμε το χέρι, βάζουμε το όπλο εδώ, κλείνουμε γι' αυτό και ο Jazz έχει το όπλο του στο χέρι. Πολύ ωραία ιδιότητα αυτή, πάρα πολύ ωραία. Και άμα θέλετε βάζετε και τον Captain Lennox επάνω. Για να το μεταμορφώσουμε αυτό πίσω σε μηχανή, απλά βγάζουμε τον πύραυλο, σηκώνουμε αυτό εδώ κατά πάνω, κλείνουμε αυτό κατά μέσα, το φέρνουμε προς τα κάτω, κλείνουμε αυτά προς τα κάτω και παίρνουμε εδώ πέρα τον πύραυλο. Θα δούμε ότι έχει εδώ πέρα 3 τρυπούλες, θα το βάλουμε εδώ πέρα στη μεσαία ή μάλλον είναι έτσι και η μηχανή είναι έτοιμη. Ο Jazz θα έλεγα είναι περίπου μια Voyager class φιγούρα, ίσως και κάτι παραπάνω από Voyager class φιγούρα. Θα το δούμε εδώ πέρα δίπλα στο Voyager Dark of the Moon Megatron. Θα δείτε ότι ο Jazz είναι πιο μεγάλος. Είναι μεγάλος για Voyager class φιγούρα. Και δίπλα σε μια Deluxe class φιγούρα, τον First Edition Starscream από την Takara Tomy. Η άρθρωση του Jazz, το κεφάλι του περιστρέφεται 360 μοίρες, τα χέρια του επίσης 360 μοίρες, πάνε πάνω κάτω, λυγίζει εδώ στον αγκώνα, περιστρέφεται εδώ στον αγκώνα. Έχουμε και περιστροφή της γροθιάς, όπως και τα χέρια εδώ πέρα ανοίγουν κλείνουν λόγω της μεταμόρφωσης. Δεν υπάρχει περιστροφή μέσης, τα πόδια πάνε μπρος, πίσω, πάνω, κάτω. Περιστρέφεται εδώ πέρα χαμηλά στο πόδι, λυγίζει εδώ πέρα στο γόνατο. Μια ακόμα ιδιότητα που έχει
Ο Jazz, θα κάνω εδώ πέρα ένα zoom να το δείτε καλύτερα, εδώ στο πρόσωπό του. Καταρχήν έχει πάρα πολύ ωραίο πρόσωπο, πάρα πολύ ωραίο. Θα δείτε εδώ πέρα πίσω έχει αυτόν εδώ πέρα το μοχλό. Εάν το πάμε κατά πάνω θα βγει μια μάσκα που καλύβει τα μάτια του. Πολύ ωραία ιδιότητα και αυτή. Πατώντας το μοχλό κατά κάτω ξαναφεύγει μάσκα. Πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει να τον έχω πάντως με τη μάσκα έτσι. Λοιπόν, θα σας δώσω και ένα κοντινό τώρα να δούμε τη λεπτομέρεια του Jazz. Ο Jazz πάντως δεν έχει οπίστιο φωτισμό. Και ένα κοντινό πλάνο από την πίσω πλευρά του. Και ένα τελευταίο πλάνο από τα πλάγια. Και αυτό ήταν, κυρίες και κύριοι, ο Human Alliance Jazz στη ρομπότ μορφή του. Επίσης κάτι που θα ήθελα να προσθέσω, οι οδηγίες λένε αυτά εδώ, τα σημαίνια αυτά εδώ, να τα έχουμε εδώ πέρα στα πλάγια. Αλλά άμα θα δείτε το Jazz από την ταινία, αυτά εδώ πέρα τα έχει μπροστά εδώ. Γι' αυτό και εγώ προτιμώ να τα βάζω εδώ πέρα μπροστά. Αυτά με το Jazz στη ρομπότ μορφή. Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε πάλι σε όχημα στην Kodiaq Solstice. Λοιπόν, για αρχή γυρίζουμε το κεφάλι του και το βάζουμε μέσα. Κατεβάζουμε αυτά προς τα κάτω. Βγάζουμε αυτό προς τα έξω και το γυρίζουμε από την άλλη πλευρά και το βάζουμε μέσα. Σηκώνουμε αυτά εδώ και βάζουμε τα χέρια κατά μέσα. Λοιπόν, αποσυνδέουμε από εδώ, από το σώμα, το στήθος και το γυρίζουμε 360 μοίρες. Και είναι έτσι. Κλείνουμε αυτό εδώ προς τα κάτω. Ωραία. Φέρνουμε αυτά εδώ, τα χέρια προς τα εδώ. Έτσι. Θα τα κλείσουμε κατά μέσα. Και άλλες δύο πλευρές. Αφήνουμε τις πόρτες προς τα έξω προς το παρόν. Λοιπόν, φέρνουμε το καπό μπροστά να καθίσει. Κουμπώνει εδώ έτσι. Ωραία, αφού το κάναμε αυτό, κατεβάζουμε τα πόδια του προς τα κάτω, έτσι. Κατεβάζουμε αυτά εδώ προς τα κάτω. Κλείνουμε τα τακούνια από εδώ πέρα κάτω. Και φέρνουμε αυτό εδώ κατά εδώ και το σηκώνουμε κατά πίσω.
Το ίδιο και αυτό. Και αφού τα φέρναμε και τα δύο θα τα ενώσουμε. Έτσι. Και τώρα θα διπλώσουμε τα πόδια του Jazz. Και αφού τα διπλώσουμε θα τα φέρνουμε κατά πάνω για να κουμπώσουμε εδώ. Θα κουμπώσουμε αυτό εδώ πέρα, σε αυτήν εδώ πέρα την τρυπούλα. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Θα διπλώσουμε το πόδι. Θα σιγουρευτούμε ότι αυτά εδώ πέρα θα είναι ενωμένα, εδώ πέρα εδώ. Ωραία. Λοιπόν, αφού το κάναμε αυτό, εδώ πέρα μας ξεκούμπωσε, θα το κουμπώσουμε πάλι. Ωραία. Και τώρα έμεινε να βάλουμε αυτό εδώ κατά πίσω, να κουμπώσει. Κλείνουμε και τις πόρτες. Τέλος, αυτό εδώ πέρα το φέρνουμε προς τα κάτω εντελώς. Πιέζουμε ελαφρώς να σιγουρευτούμε ότι όλα είναι στη θέση τους. Και ο Human Alliance Jazz με τον Captain Lennox και την μοτοσυκλέτα, το οποίο είναι το όπλο του. Ο Jazz είναι έτοιμος πίσω στο όχημά του, στην Pontiac Solstice. Ο Captain Lennox δεν θέλει να καθίσει, οπότε ας τον βάλουμε εδώ πέρα προς το παρόν έτσι. Μια φανταστική φιγούρα, κυρίες και κύριοι, μια άψογη απεικόνιση του Jazz από την ταινία, από την πρώτη ταινία, μιας και ο Jazz σκοτώθηκε στην πρώτη ταινία κιόλας. Αν τη βρείτε αυτή τη φιγούρα, πραγματικά αποκτήστε την, αξίζει να την έχετε στη συλλογή σας. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.